Γεια σας, είμαι η Γεωργία και μαζί με τον σύντροφό μου Νίκο, τα τελευταία 6 χρόνια ταξιδεύουμε στον κόσμο με ένα βανάκι. Το 2012, όταν πρωτοξεκινήσαμε, αγόρασα αυτό εδώ το τετράδιο συνταγών, το οποίο στην αρχή ήταν άδειο. Μετά από τόσα χρόνια περιπλάνησης σε 2 υπήρους, Αφρική και Αμερική, κατάφερα να καταγράψω αρκετές συνταγές. Φαγητά τα οποία μαγειρέψαμε μαζί με ντόπιους. Φαγητά τα οποία δοκιμάσαμε σε τοπικά εστιατόρια. Ελληνικές συνταγές που μαγείρεψα εγώ στους ντόπιους. Και φυσικά συνταγές που δημιουργήθηκαν στον δρόμο, συνταγές για κάμπινγκ, απλές, γρήγορες, εύκολες, με μια κατσαρόλα, ένα τηγάνι σε μια απλή εστία. Σκοπός της καμπάνιας μας είναι αυτό το απλό τετράδιο συνταγών να γίνει ένα κανονικό βιβλίο μαγειρικής, το οποίο θα μπορέσω να μοιραστώ μαζί σας. Για να έχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα και επαγγελματικό, θα χρειαστούν μερικές χιλιάδες ευρώ. Θα καλυφθούν έξοδα όπως η φωτογραφία και το design του βιβλίου, η εκτύπωση, η βιβλιοθεσία και φυσικά η διανομή. Θα είναι μια έκδοση με πλούσιο φωτογραφικό υλικό, πάνω από 70 συνταγές και περίπου 200 σελίδες. Με τη συμμετοχή σας, στην ουσία, προπαραγγέλνετε το βιβλίο, καθώς επίσης μπορείτε να προσθέσετε στο καλάθι αγορών σας διάφορα αξεσουάρ για την κουζίνα σας από το Περού. Έχουμε ένα μήνα για να τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Reprends toujours pour la lumière.